καταρχήν τα ευχητώ από την πλευρά μου και από την πλευρά της Ομόνιας. Τώρα μόλις άκουσα για την παίκτη της Σαλαμίνα του Φούσκου ότι τραυματίστηκε. Ελπίζω ότι δεν τα είναι σοβαρά. Δυστυχώς έτσι αυτά τα συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο και δεν είναι σίγουρα, δεν είναι καλό. Από την άλλη, για το παιχνίδι ξέραμε ότι θα εντοπίζουμε μια ομάδα που πέρα για πέρα είναι δίκαια στην εξάδα, μια ομάδα που είχε μια σταθερότητα όλη της χρονιάς, πάρα πολύ καλά δουλεμένη, στημένη από όλες τις τομείς. Δεν είχαμε καθόλου εύκολο έργο. Το έργο το δικό μας είναι ακόμη πιο δύσκολο. Γιατί δεν ξέρω αυτή τη Τετάρτη, παρακαλάω να μην έρχεται και κιόλας, γιατί είναι κάτι Τετάρτη, μου φεύγει κάποιος παίκτης και μάλλον Τετάρτη είμαι σίγουρος ότι δεν δίνω ρεπό, γιατί έχω τρελαθεί πλέον. Τώρα πάλι παίξαμε σήμερα χωρίς 5 παίκτες και αυτούς παίκτες που δεν το υπολογίζω καν, αυτό είναι Χριστόφι. Και έτσι είναι και σήμερα πάλι έχουμε κάρτες. Να μιλήσω για κάτι καλό και για το παιχνίδι. Σίγουρα το θέλαμε το παιχνίδι. Αυτό το δείξαμε και το διάταξε ότι βγήκαμε με... Αν μπορούμε να πούμε ότι και τα δύο Centerfor και το Σκέμπρι και το Sheridan, νομίζω ότι ελέγχαμε το παιχνίδι. Είχαμε κλασικές ευκαιρίες και σίγουρα ότι άστα θα πούμε ότι είχαμε κλασικές ευκαιρίες όταν είχαμε παιχνίδι στο λιγότερο. Αυτό που με ανησυχεί και πρώτη φορά θα το πω, αυτό θα συζητήσω με τους παίκτες. Πολύ εύκολα παίρνουμε κάρτες χωρίς επιφυτενότητα, σαν να είναι κανένα παιχνίδι έξω από την πολυκατοικία και δεν πειράζει, αυτό εγώ δεν δέχομαι. Από εκεί και πέρα ήταν πάρα πολύ. Είχαμε το σκορ εκεί που είχαμε μια κλασική ευκαιρία, δεν βάζανε γκολ, είχαμε το σκορ 1-2-0. Σαλαμίνα σίγουρα είναι μια ποιοτική ομάδα που ξέρει να κρατήσει την μπάλα. Έχει ποιοτικούς παίκτες. Δεν τους αφήσαμε να μας δημιουργήσουν κλασική ευκαιρία. Έχουμε κάνει 2 φορές λάθος. Ένα το πληρώσαμε με το γκολ, νομίζω, το Μακρίεβ. Και δεύτερο, ευτυχώς, είχαμε τύχη. Νομίζω ότι είμαστε αυτό το γκολ βάσει όλη την εικόνα. Καλύτερη αυτό ένα γκολ. Έχουμε 2 εβδομάδες να σε κουραστούμε. Ελπίζω ότι οι τραυματίες να γυρίσουν σιδερένια και έχουμε ένα παιχνίδι πολύ δύσκολο, γιατί όλα τα παιχνίδια μέσα στο play-off είναι πάρα πολύ δύσκολα. Και έχουμε τη Σαλαμίνα να συνεχίζει αυτή τη δουλειά. Όμως για μένα φαίνεται και δημόσια το λέω, φαίνεται και μέσα στο αγωνιστικό χώρο ότι είναι πάρα πολύ καλή δηλωμένη, ξέρει κάθε στιγμή τι θέλει μέσα στο αγωνιστικό χώρο. Έχουν ποιοτικούς παίκτες και σίγουρα έχει αυτή τη ομάδα πάρα πολύ καλό μέλλον και τους εύχομαι τη Σαλαμίνα και το coach ό,τι καλύτερο στη συνέχεια του πρωταθλήματος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you. Every week is it, it's nice to hear that we are good organized, that we are a talentful team, but at the end